Τι είναι λοιπόν το contact? Είναι ο χορός ανάμεσα σε δύο ανθρώπους. Θα έλεγα ότι βασίζεται στο ντουέτο, όπου η ίδια η επαφή, η οποία είναι συνεχής και αλλάζει μέσα στη ροή της κίνησης, σε φέρνει σε ένα καθρέφτισμα του τι συμβαίνει μέσα στο σώμα σου, να μαθαίνεις να ενεργοποιείς και να αισθάνεσαι σε βάθος την κίνησή σου και ταυτόχρονα να μπορείς να αναγνωρίζεις τι συμβαίνει μέσα στην κίνηση μαζί με τον άλλον. Δηλαδή, πώς διαχειρίζομαι τις δυνάμεις που ασκούνται στο σώμα καθώς κινούμαστε μαζί. Πώς διαχειρίζομαι τη βαρύτητα που ασκείται συνεχώς στο σώμα μου. Πώς αισθάνομαι τη στήριξη καθώς περνάει το βάρος του άλλου πάνω από το σώμα μου. Πώς αυτό το διαχειρίζομαι μέσα στη ροή της κίνησης. Το contact, πολλοί μπορεί να πούνε ότι είναι ένας χορός ο οποίος μιλάει για την σωματική επικοινωνία. Ότι είναι ένας χορός που σε βοηθάει να έρθεις σε επαφή με τους άλλους και έχει και έναν κοινωνικό χαρακτήρα. Για μένα η βάση είναι η επίγνωση. Η αίσθηση δηλαδή του πόσο χρησιμοποιώ την πληροφορία που έρχεται από το εξωτερικό περιβάλλον και συνδέεται με το εσωτερικό περιβάλλον. Δηλαδή, πόσο μπορώ να είμαι σε μια κατάσταση ουδετερότητας, ανοιχτή, διαθέσιμη, ώστε να μπορώ μετά να αναγνωρίζω τις πληροφορίες που έρχονται απ' έξω και να βλέπω πώς τις διαχειρίζομαι μέσα στη διαδικασία της κίνησης, μέσα στον αυτοσχεδιασμό. Γιατί, όπως λέει και ο όρος, έχει ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο του contact improvisation, είναι ο αυτοσχεδιασμός μέσα από την επαφή. Οπότε, για μένα, ο αυτοσχεδιασμός είναι ακριβώς το πόσο ανοιχτή είμαι στις επιλογές κάθε στιγμή και έχω σωματική, ψυχική, νοητική διαθεσιμότητα. Έτσι ξεκίνησα να εκπαιδεύομαι παράλληλα με το σύγχρονο χορό, να κάνω σεμινάρια πολλά στο contact με τους πρωτοπόρους της τεχνικής τότε, την Ancy Stark-Smith, τον Steve Paxton, τον Daniel Lepkoff. Ήταν δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά είχαν φέρει την ποιότητα της έρευνας στην κίνηση. Και για μένα αυτό στάθηκε η βάση για όλη μου τη δουλειά, σε ό,τι κάνω, σε σχέση με το contact, και πάντα και σε ό,τι κάνω γύρω από το contact. Οπότε η βάση είναι η επαφή. Πώς δημιουργώ τη σύνδεση, τη συνθήκη, ώστε να βρίσκομαι σε επαφή με τον εαυτό μου και μετά αυτό να δημιουργεί σύνδεση και με τον άλλον. Σε επαφή δηλαδή και με τους άλλους ανθρώπους. Σύνδεση με το χώρο, σύνδεση με όποιον παράγοντα βρίσκεται εκεί στην κίνηση, χώρο, χρόνο, την ενέργεια. Οι πρωτοπόροι του contact επέλεξαν να μην δημιουργήσουν μια σχολή για το contact. Δηλαδή, ο κάθε ένας που επιλέγει να διερευνήσει αυτή τη μέθοδο και αυτόν τον τρόπο κίνησης είναι ελεύθερος να το φέρει και να το μοιραστεί και να το μεταδώσει στην κοινότητα. I'm focusing on how to work with fascia and how to understand connections in the body, and from there to move into contact. So it's not about practicing familiar moves of contact, but I'm more interested in how we can find the unpredictability, how we can find the unpredictable place to be and feel that we are there, that we are really present in that space. Θα έλεγα ότι πολλοί χορευτές θεωρούν το contact σαν ένα εργαλείο
για να πάνε στη σκηνή, για να χορέψουν στη σκηνή. Ας πούμε, να μάθεις κάποιες τεχνικές, πώς να σηκώνεις τον άλλον και πώς να σε σηκώνουν, πώς να αιωρείσαι πιο εύκολα, πώς να πέφτεις πιο εύκολα και να σηκώνεσαι. Αυτά είναι εργαλεία που μπορεί κανείς να χρησιμοποιήσει, αλλά για μένα το contact είναι πολύ πιο ευρύ. Δηλαδή δίνει ένα πλαίσιο ώστε να μπορέσεις να αισθανθείς πώς χρησιμοποιείς τον χώρο, πώς χρησιμοποιείς τη σχέση, και αυτά είναι όλα ζητούμενα μέσα σε ένα performance, μέσα στην παράσταση, πώς χρησιμοποιώ τη σχέση μου με τον εαυτό μου και αυτό που προκύπτει στο χώρο με τον άλλον και πώς το διαπραγματεύομαι κάθε στιγμή, ενώ βρίσκομαι μέσα σε μια διαδικασία της παράστασης. Το contact μπορεί να είναι η βάση για μια, όπως λέμε, δομημένη παράσταση αυτοσχεδιασμού. Μπορεί να είναι επίσης ένα εργαλείο, όπως χρησιμοποιείται συχνά σε χορογραφίες από χορογράφους, αλλά αυτό καθεαυτό, το contact improvisation, για μένα είναι ένας χορός ο οποίος έχει μέσα τη χαρά της ροής της κίνησης, τη δυνατότητα να αλλάζει κανείς ποιότητες στην έκφραση και να μπορείς να αισθάνεσαι την έκφραση από πού έρχεται και πώς επικοινωνείτε, πώς εξελίσσεται, ενώ βρίσκεσαι σε μια διαδικασία παράστασης, ενώ είσαι πάνω στη σκηνή. I'm studying life through contact. How to survive using humanness and using the physical and emotional intelligence that we are capable of expressing and communicating from. How can I dance with this world if it is harsh, if it is too sharp, or if it is too judgmental, or if it's too imposing, to stay more sane with this insanity that we meet in this world. We constantly need to figure out all these questions.